Γεια σας, είμαι η Βάσο Βιρόζη και θα σας παρουσιάσω τους κανόνες υγιεινής ζωής. Μέρος πρώτο, φυσική κατάσταση. Για να διατηρήσει καλή την φυσική της κατάσταση, η οικογένεια Weekend αποφασίζει να γυμνάζεται στην εξοχή τα Σαββατοκύριακα. Ο κύριος Αντώνης, η κυρία Βίκη, η Ευελίνα και ο Θωμάς. Η οικογένεια βγαίνει το πρωί του Σαββάτου και το πρωί της Κυριακής στην εξοχή και ο κύριος Αντώνης γυμνάζεται, η κυρία Βίκη κάνει ποδήλατο, η Ευελίνα σκέιτ και ο Θωμάς ποδόσφαιρο. Η ενασχόλησή τους με τη γυμναστική συμπληρώνεται με την κοινωνική αλληλεπίδραση στο δάσος, συναντώντας φίλους και αλληλοχαιρετίζοντας ο ένας τον άλλο. Συμπέρασμα, ένας κανόνας υγιεινής ζωής είναι η τακτική γυμναστική. Θα ακολουθήσουν επόμενοι.